Είναι 9. Ελληνική ραδιοφωνία. Δίκτυο ελληνικής ραδιοφωνίας. Δελτίο ειδήσεων. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Μας ακούτε από τους 91,8 στο FM για την Αττική, από τις 629 στα μεσαία σε όλη τη χώρα και από τις τοπικές ΕΡΑ. Επίσης στο airtopen.com και στο thepressproject.gr. Σε μετακινήσεις και αντικαταστάσεις αξιωματικών στην Ελλάδα προχωράει η κυβέρνηση μετά τα δημοσιεύματα και τις καταγγελίες περί εμπλοκής αστυνομικών στη δράση της Χρυσής Αυγής. Δεχτές έγιναν οι παραιτήσεις των γενικών επιθεωρητών της αστυνομίας στη Στερεά και Νότια Ελλάδα, χωρίς όμως να έχουν διευκρινιστεί οι λόγοι της παραίτησής τους.